Είχα δει ένα post, είχε φωτογραφία ένα τύπο. Δύο τύπους μάλλον. Ένα ελικόπτερο που τράβαγε πλάνα. Ναι. Και ήταν 2008, η φωτογραφία 2010. Και ήταν το post, η φωτογραφία αυτή και το caption έλεγε In 10 years, both of these guys lost their jobs. Επειδή υπάρχουν τα drone απλά. ναι. Ναι, επειδή υπάρχουν drone, βέβαια. Καμία σχέση. Δηλαδή για να κάνει ένα αεροπλάνο πρέπει να σηκώσει ελικόπτερο με κάμερα και με κάμερα τώρα τέτοια. Ναι. Και τώρα κάνει το DJI, ας πούμε, που κάνει 700 € ή 400 κάνει ενδεχομένω κάποιο. Το σηκώνει και βγάζει πλάνο κρίσταλο. Και το κάνει και live. Μπορεί να το κάνει live. Ναι. Δηλαδή, live μετάδοση. Πάλι δηλαδή δεν έγινε, δεν περίμενε να τελειώσει και να. Γίνεται live.